Go south. No. No, this way? This way. This way? This way. South Pole? South Pole, that way. Πανέλα, να πάμε να δεις. Χριστός γεννήθηκε στην Αφρική. Μπορεί το βλέμμα μας να είναι μπροστά στο νότο, το μυαλό μας όμως και η σκέψη μας είναι εκεί που φύγαμε και εκεί που οι δικοί μας άνθρωποι μας περιμένουν. Αυτή η αποστολή, στο Νότιο Πόλο, η πρώτη ελληνική, είναι αφιερωμένη στην επιστροφή των Ολυμπιακών Αγώνων στην Αθήνα το 2004. Είμαστε πάρα πολύ καλά όλοι. Είμαστε πολύ καλά. Κάνει λίγο κρύο όμως τώρα εδώ πέρα. South Pole? South Pole, that way. Η απόσταση είναι 200 περίπου χιλιόμετρα και ελπίζουμε να φτάσουμε περίπου σε 15 μέρες. Είναι η δεύτερη νύχτα που είμαστε μέσα στη σκηνή. Έχουμε μαγειρέψουμε, έχουμε φάει. Στραγγίζουμε τις μπότες μας εδώ γιατί μέσα γίνεται χαμός από πάγο και από χιόνι. Βράζουμε το νεράκι μας να κάνουμε το τσαλάκι μας. This way. This way. This way. Σε κάθε βήμα νιώθαμε το φορτίο μας βαρύ. Με την ιδέα και μόνο ότι κουβαλούσαμε την σημαία των Ολυμπιακών Αγώνων, όλα φαινόταν πιο εύκολα. Είμαστε περίπου στη μέση διαδρομής. Είναι πολύ όμορφα αλλά πολύ κουραστικά. Είναι πραγματικά μια φανταστική διαδρομή. Μια Ανταρκτική είναι μια άλλη ήπειρος. Ένας άλλος πλανήτης. Tomorrow, 10 miles. Almost there. 2 more days. 18 miles! Τελειώσαμε την έκτη μέρα σήμερα. I think I'll keep going. For a couple of miles, eh? Και αύριο είναι μια από τις πιο έτσι, κρίσιμες μέρες. Αν μπορέσουμε και κάνουμε καμιά 10 μίλια, θα είναι η πρώτη τελευταία μέρα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στο Νότιο Πόλο. Olympics, Athens, 2004. Be there. Yes, it should be a great success. It's a good idea to have it back where the Olympics all began. Θέλουμε ακόμα 2 μίλια. Τελικά πετύχαμε το στόχο μας 4 μέρες νωρίτερα από ό,τι περιμέναμε. Ένα όνειρο έγινε πραγματικότητα. Φτάσαμε. Μαζί με τον Σκοτ και τον Ρικ για πρώτη φορά και ένας Έλληνας πατάει στο Νότιο Πόλο. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, είμαστε πάρα πολύ καλά. Έχει πάρα πολύ κρύο. Congratulations. Yeah! South Pole. The next Olympic Games will be at Athens. 2004, eh? Absolutely. Το Βίνσον είναι το πιο ψηλό βουνό της Ανταρκτικής. Vincent, we woke up this morning, base camp, blue skies. We went up, big wind. The sky stayed blue. We kept going, and we found the top. And then the wind was minus 100 at the top. Even we didn't have time for hardly 2 pictures. And there's a box at the top to sign your name. We didn't have time. It was too cold. It was too damn cold.